Στους καλεσμένους, ναι. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα και πρέπει να μάθουμε πώς εμπνεύστηκαν να χρησιμοποιήσουν τη φράση, το στίχο «Φτάσω που δεν μπορείς» που χρησιμοποιεί ο Νίκος Καζαντζάκης στην αναφορά στον Γκρέκο, μιλώντας σε μια συνομιλία με τον παππού του, τον Γκρέκο. Και να μιλήσουμε με δύο νέα παιδιά. Γεια σας, καλώς ορίσατε. Δύο αδέρφια, ο Γιώργος και ο Γιάννης. Ποιος είναι ο Γιώργος, ποιος είναι ο Γιάννης? Γιώργος και Γιάννης Μεγαλακάκης. Ωραία. Λοιπόν, είστε χορευτές? Χορευτές, χορηδάσκαλοι. Να εξηγήσουμε λοιπόν τώρα πώς γίνεται ο Καζαντζάκης με το «Φτάσει που δεν μπορείς» να μετουσιώνεται σε μια χορευτική παράσταση, δράση. Ο λόγος εσάς. Να πούμε ότι ασχολούμαστε χρόνια με τους κριτικούς χορούς, αλλά θα έλεγα με την ουσία τους, σε τρεις άξονες: καταγραφή, τη διδασκαλία και παραστάσεις. Ναι. Επίσης, διαβάζουμε Καζαντζάκη πάρα πολλά χρόνια. Ο Καζαντζάκης έχει μια παγκόσμια ακτινοβολία και εμβέλεια. Μας έχει επηρεάσει πάρα πολύ και με το έργο του, αλλά και αυτά που έχει πει. Με τον Γιώργο κάνουμε παραστάσεις χρόνια με κριτικούς χορούς, αλλά όχι φοκλόρ και τουριστικά πράγματα. Αλλά σε σκηνές, σε θέατρα, σε χώρους καλούς. Θέλουμε τον κριτικό χορό να τον αναδείξουμε ως τέχνη και ως παράδοση. Ωραία, ας τα πάρουμε ένα-ένα, Γιάννη. Και πες μας εσύ, Γιώργο, ποιο είναι το κριτικό χορευτικό ιδίωμα, ποιο είναι το DNA του κριτικού χορού? Ναι. Νομίζω ότι επειδή μιλάμε για χορούς κριτικούς από τη Μινωική Κρήτη μέχρι σήμερα, μιλάμε για χορούς πολεμικούς, για χορούς θρησκευτικούς και χορούς του έρωτα. Ο κριτικός χόρεψε στην αρχή για να πει στο Θεό ευχαριστώ και στη γη. Και σιγά σιγά αυτό μπήκε στη ζωή του, στη διασκέδαση. Αλλά υπάρχει ένταση στους κριτικούς χορούς. Επειδή αυτό το νησί είναι σε μια θέση, όπως ξέρουμε, που ενώνει πολλούς υπήρους. Έχουν πάει πολλοί κατακτητές. Ο έντονος χορός, εγώ επειδή είμαι πόντια και χορεύω ποντιακά και πίσω πόντος, βέβαια. Από τότε που γεννήθηκα, είμαστε συγγενείς. Μπορώ να σου πω ότι ο έντονος χορός είναι ο πολεμικός χορός. Ακριβώς. Έτσι. Ακριβώς. Σε ποιους χορούς λοιπόν εντοπίζουμε τον πόλεμο? Να πούμε ότι στην Κρήτη. Ονομαστικά, ας πούμε, για αρχή. Η γνωστή χορή της Κρήτης, η πολεμική, είναι ο Πεντοζάλης και ο Μαλεβιζιώτης. Όμως, μετά από έρευνα που κάναμε σε ολόκληρη την Κρήτη, βλέπουμε ότι κάθε περιοχή έχει τον δικό τους πολεμικό πηδηχτό χορό. Δηλαδή στα Ανόγια, στο Ρέφινο, υπάρχει τοπικός Ανογιανός πηδηχτός. Στη Σιτία υπάρχει εστιακός πηδηχτός. Στην Κίσαμο. Με μεγάλες αποκλίσεις από τα βασικά χορευτικά και βήματα. μουσικό ηχόχρωμα, αλλά και χορευτικό βήμα. Και αυτή η διαφορετικότητα βγαίνει και στη γλώσσα και στην περιφορά. Δηλαδή στην ουσία, μαθαίνουμε στον κόσμο κριτικούς χορούς για να μάθουν την Κρήτη. Μέσω των χορών. Γιώργο, μαθαίνω την Κρήτη. Ακριβώς. Και αυτό θα ήθελα να προσθέσω τώρα με τον Γιάννη, ότι επειδή η Κρήτη είναι γεωγραφικά ένα πολύ μεγάλο νησί. Άρα καταλαβαίνετε από τη Δυτική Κρήτη μέχρι την Ανατολική Κρήτη. Μπορείς να βρεις μεγάλη ποικιλία. Ξεχωρίζεις τον χορευτή και τον γνωρίζεις από ποιο νομό είναι. Δηλαδή φαίνεται ο Χανιώτης χορευτής από τον Άγιο Νικόλαο ή από τη Σιτία ή την Ερυάπετρα. Για παρένθεση, εσείς από πού είστε? Χανιά είναι ο πατέρας μας, επαρχία από Κορώνου, και η μητέρα μας από το Ρέθινο, Δήμο Ακαδίου. Μένετε στην Κρήτη ή μένετε στην Αθήνα? Όχι, μένουμε εδώ, εδρεύουμε εδώ. Η έδρα μας είναι εδώ. Έχουμε το κέντρο έρευνας και διδασκαλίας κριτικού χώρου στον Άγιο Δημήτριο, στον Μπραχάμι, που εκεί εδρεύουμε εδώ και 6 χρόνια. Και πόσους χορευτές ή ανθρώπους που θέλουν να μάθουν για το χορό έχετε? Έγινε κάθε χρόνο, γράφονται συνέχεια, είναι γύρω στους 100 αυτή τη στιγμή. Κάτι άλλο θέλω να ρωτήσω εγώ τώρα. Είπαμε για τον πόλεμο. Χοροί και τραγούδια της αγάπης δεν είναι επίσης χαρακτηριστικά της Κρήτης? Βεβαίως. Η Κρήτη τραγουδάει μαντινάδες ερωτικές εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Υπάρχει το παγκόσμιο έπος ο Ερωτόκριτος του Κορνάρου, που εκεί γίνεται αποθέωση της αγάπης. Αλλά και άπειρες μαντινάδες. Και ακόμα και σήμερα. Το σπουδαίο είναι αυτό, ότι γράφουμε και σήμερα. Και στο χορό, ποιος χορός είναι ο ερωτικός? Είναι η Σούστα. Είναι χορός του ζευγαριού που θα μπορούσα να πω ότι είχε ξεκινήσει και από πολεμικός χορός και κατέληξε σε ερωτικό χώρο. Ο Χανιώτης ποια κατηγορία ανήκει? Είναι θρησκευτικός. Χανιώτης από Χανιά, έξω και Χανιώτης. Και απλώθηκε στο την Κρήτη με άπειρες παραλλαγές. Αυτό λέγει και σιρτός. Σέρνω τα πόδια μου, είναι κάτω χορός. Ενώ η ρήχη χωρί, η πηδηκτή χωρί είναι ως πιο έντονη και πιο. Σε όλα αυτά, το πολύ ωραίο για μας που μας γοητεύει και μας συναρπάζει, ποιο είναι? Ότι ο χορός κριτικός δεν. Όχι αλλίωση, αλλά εξέλιξη του χορού για να το δουν οι νέοι σήμερα. Γιατί και εμείς αναφερόμαστε στους νέους. Και αυτούς τους καινούριους χορούς που ανακαλύπτετε μέσα. Καινούριους είναι μη γνωστούς. Ναι, με αυτή την έννοια. Αυτούς που ανακαλύπτετε. Τους εντάσσετε στα προγράμματα διδασκαλίας σας και τους μαθαίνετε? Και στις διδασκαλίες και στις παραστάσεις μας. Γιατί αν δεν το δούμε και στη διδασκαλία και στις παραστάσεις, δεν το γνωρίζει ο κόσμος. Κάναμε και σεμινάρια και ιστορικό. Έτσι ακριβώς. Ένα θέμα που μου έχει απασχολήσει πάρα πολλές φορές και που τώρα βρίσκω την ευκαιρία να το ρωτήσω είναι το εξής. Η Βεντέτα υμνείται
ή καταδικάζεται από την παράδοση της Κρήτης, τη χορευτική και την τραγουδιστική? Είμαστε από μια περιοχή του Αποκορώνου στα Χανιά. Το αναφέρατε. Υπάρχει μαντινάδα καημένη Αποκόρονα, μαύρα είναι τα στενά σου. Όλο με τους καυγάδες σου και με τα φωνικά σου. Όχι μνήτε. Γιατί υπάρχει μια παραφιλολογία ότι τα είχατε στην μέρος παράδοσης. Δεν είναι τέτοιο πράγμα. Εννοείται ότι κατακρίνεται. Μάλιστα. Γιατί μόνο κακό κάνει. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Ως ποντία που βρίσκω κριτικούς που ασχολούνται με το χορό. Θα κάνουμε το πόντο σύμπραξη τέλος του μηνός. Πολύ. Στο pick-up, μεγάλη χαρά. Χορεύω και κριτικά. Τέλεια. Και άλλα, γιατί ακριβώς είναι πολύ αδελφές ψυχές και κοντά. Αλλά εμείς έχουμε μια διαφορά με εσάς. Ο πρωτοχορευτής, ο Πόντιος, δεν ξεκόβει από την υπόλοιπη ομάδα. Εν αντιθέσει με εσάς και τους άλλους παραδοσιακούς ελληνικούς χορούς. Στην Κρήτη είναι ο πρωτοχορευτής. Δηλαδή έχουμε τον αυτοσχεδιασμό. Πολύ μεγάλη, έντονη σημασία δίνει στην Κρήτη ο χορός στον πρώτο ή στην πρώτη. Γιατί όμως αυτό δεν ξεφεύγει από τη συλλογικότητα που έχουν οι ομάδες όπως αντικατοπτρίζονται στον χορό? Είναι έτσι το ύφος των χορών στην Κρήτη που καμιά φορά ξεχωρίζει και η προσωπικότητα του ανθρώπου. Γελάς όμως, θέλω να μου πεις την άποψή σου. Οι δύο χοροί, ο Σιτός και ο Μαλεβιζιώτης, δίνουν την ευχέρεια και την άνεση στο χορευτή να αυτοσχεδιάσει. Έτσι. Και εκεί φαίνεται του καθενός η τέχνη, η άνεση, τα βιώματα, ενώ η χορή ποντιακή είναι πιο ομαδική χορή. Στην Κρήτη δεν έχουμε ομαδικές φιγούρες. Έχω την αίσθηση, επειδή για μένα ο χορός είναι πολύ μεγάλη υπόθεση στην προσωπικότητα ενός ανθρώπου και στην κοινωνία του. Θεωρώ ότι ένας άντρας που ξέρει να χορεύει, για να το πω αλλιώς, εμπιστέψου τον, στήριξε πάνω του. Είμαι αυτής της φιλοσοφίας. Και συγγνώμη, έχω πάρει πολύ προσωπικά τώρα την κουβέντα, αλλά η ποντιακή, ας πούμε, δεν ξεχωρίζει. Είναι ομάδα. Είναι το ύφος των χωρών. Είναι σύνολο. Εκεί υπάρχει μια διαφοροποίηση. Υπάρχει. Και η μαγεία του χορού του ποντιακού είναι αυτό το άκουσμα της Λίας Ποντιακής και αυτή που πήρε μια ομοψυχία από τους χορευτές. Και από εμάς βγαίνει, αλλά σε εμάς βγαίνει και ο αυτοσχεδιασμός. Ξεχωρίζει και ο πρώτος. Έτσι. Έχετε αυτό με το. Βέβαια. Το αυτοσχεδιασμό τον έχουμε. Είναι αυτό που λέμε ότι δεν βάζει πλαίσιο, δεν βάζει όριο. Δηλαδή σε αφήνει να αναπτύξεις το αυτοσχεδιασμό, αλλά μέσα πάλι στα πλαίσια του παραδοσιακού χορού, έτσι. Όσον αφορά τους χορούς και τη χορευτική παράδοση άλλων περιοχών της Ελλάδος, ας αφήσουμε λοιπόν τους κριτικούς και τους ποντιακούς χορούς. Ποιους έχετε ξεχωρίσει, από ποια περιοχή και για ποιο λόγο? Εμείς τώρα, ήδη με την ευκαιρία που μας δίνεται αυτή την πάσα, κάνουμε από τις αρχές Μαρτίου την παράστασή μας το «Φτάσου όπου δεν μπορείς», στο θέατρο pick-up στο Νέο Κόσμο. Και εκεί ακριβώς κάνουμε αυτό που λέμε ένα μουσικό ταξίδι και χορευτικό σε όλη την Ελλάδα. Ξεκινώντας από τις αρχές Μαρτίου, την πρώτη Παρασκευή του Μαρτίου, ξεκινήσαμε τη Μακεδονία. Μετά καταλήξαμε Κυκλάδες, μετά πήγαμε Θράκη. Αύριο έχουμε την Κάρπαθο. Ήπειρο, πότε θα τη βάλετε? Ήπειρος είναι στο τέλος. Μετά είναι ο Πόντος 30 Μαρτίου και στο 6 Απριλίου έχουμε την Ήπειρο. Τώρα τι κάνουμε εμείς? Μέσα από αυτές τις παραστάσεις θέλω να κάνουμε τον κριτικό χορό, τη μουσική του κριτικού χορού, αλλά και τα βήματα του να κάνουμε σύμπραξη με όλες αυτές τις περιοχές. Τι εννοείς, δηλαδή? Δεν το καταλάβω. Δεν μπορώ να το πιστοποιήσω αυτό. Γι' αυτό και την ονομάσαμε κιόλας «Φτάσου που δεν μπορείς» την παράσταση από τον Καρατζάκη. Γιατί δεν είναι δύσκολο. Ανακαλύπτοντας κάποια πράγματα, ότι όλες αυτές τις περιοχές ψάξαμε και βρήκαμε ότι έχουμε κάποια κοινά με την Κρήτη και στη μουσική αλλά και στον χορό απάνω. Μπορεί να μην έχουν ακριβώς τα ίδια βήματα, αλλά μας διαφέρει όμως η μουσική και το ύφος των χορών. Δεν μου είπες όμως ποια άλλη περιοχή έχεις ξεχωρίσει ως χορευτική δύναμη? Μα δεν μπορώ να ξεχωρίσω. Είναι η Ελλάδα. Γι' αυτό. Άμα ήσουν υπηρώτης, θα σου έλεγε υπηρώτης, αρέσουν οι κριτικοί χοροί. Μόνο αυτό θα σου πω. Η Ελλάδα μας έχει τους περισσότερους παραδοσιακούς χορούς στον κόσμο. Το θέμα είναι εμείς παραδοσιακούς χορούς στον κόσμο. Καταρχήν είναι γνωστό σε όλους ότι κάθε περιοχή της Ελλάδας έχει τοπικούς χορούς. Αυτό συμβαίνει σε όλα τα Βαλκάνια. Βρίσκουν τα Βαλκάνια από τοπικές χορευτικές παραδόσεις. Ότι σε κάθε περιοχή μπορεί να πας και από χωριό σε χωριό και να έχουν δικό τους ιδίωμα μουσικό. Θέλω να πω ότι κάθε περιοχή έχει το δικό της ύφος, στίγμα και ομορφιές. Και αυτό ψάχνουμε εμείς. Δηλαδή, εμείς στην παράσταση βλέπεις για μια μισή ώρα Κρήτη. Μετά βλέπεις τον καλεσμένο μας 20 λεπτά και μετά ψάχνουμε σε ποιον χορό του και μουσική μπορούμε να μπούμε μαζί. Μπορούμε να κάνουμε κάτι μαζί. Όπου εκεί δηλαδή τι γίνεται, μουσικά συγκράτεται και χορευτικά. Ταυτόχρονα και χορευτικά. Οι παρουσίασεις αυτές γίνονται με τις τοπικές ενδυμασίες κάθε περιοχή. Στους Καρπαθίτες το Σάββατο ποιος τους εκπροσωπεί, ποια ομάδα, ποιος σύλλογος? Είναι ο Όμιλος Καρπαθίων Νέων. Ο οποίος παιδεύει στον Πειραιά. Και είναι παιδιά που φοιτούν στην Αθήνα, αλλά όλοι έχουν γεννηθεί Κάρπαθα. Να κάνουμε μία μικρή τώρα βουτιά σε ένα τηλεφωνικό διαγωνισμό, γιατί
κάποιος έχει κληρωθεί για να διαγωνιστεί για το τετραήμερο στο 5-στερο ξενοδοχείο της Πάτμου. Για το Πάσχα, για όποτε θέλει. Ποιος είναι στο τηλέφωνο? Ναι. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Το όνομά σας? Γιώργος. Γιώργος τι? Το επώνυμο, Γιώργο. Γιώργος από τη Μάνη. Γιώργο Μανιάτη, το επίθετό σου. Πώς? Στρατηγαρέας είναι το επώνυμό μου. Καλά, δεν το άκουσα καθαρά. Στρατηγαρέας. Μεσηνιακή Μάνη. Λακωνική Μάνη. Λακωνική Μάνη. Από ποιο? Πήγατε από Ιέας από απέναντι. Από το Ήτυλο, εγώ είμαι στα σύνορα. Το Ήτυλο, Είσαι σύνορα γι' αυτό. Έχω φάει κάτι σύγκλινα εκεί. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Ναι. Για να δούμε την ερώτηση που σου αφορά τώρα. Για να πας στην Αλόνσο, πας Σποράδες, Κυκλάδες ή Δωδεκάνησα? Έχεις πάει στην Αλόνσο? Δεν έχω πάει, αλλά νομίζω ότι το έχω. Για πες το. Σποράδες. Είσαι σίγουρος? Έλα, εντάξει, ας το ψαρώσουμε λίγο να αυτά τα 10 δευτερόλεπτα που κατάφερε έτσι να απαντήσει, τη χαρά να πει ότι τώρα πάω Δωδεκάνησα στην Πάτρα. Γιώργο, πόσο χρόνο είσαι? 33. Δηλαδή, και αν επιτρέπετε, τι δουλειά κάνεις εκεί στο Ήτυλο? Δημοτικός υπάλληλος είμαι. Είσαι δημοτικός υπάλληλος. Δεν μου λες, εκεί έχετε τα σκουπίδια σας, πού τα πετάτε? Δυστυχώς το πρόβλημα είναι... Δυστυχώς είναι μεγάλο. Λοιπόν, το ξέρω, γι' αυτό σας ρωτάω, ναι, να δω αν έχει αλλάξει τίποτα. Τα αποθηκεύουμε, όχι τίποτα απολύτως δεν έχει αλλάξει ακόμα. Εντάξει, Γιώργη, λοιπόν, να είσαι καλά, να μας φιλήσεις την υπέροχη Μάνη. Ευχαριστώ πολύ. Έτσι, να είστε καλά, και καλό ταξίδι και καλό Πάσχα στην Πάτμου, αν επιλέξεις να πας στην Πάτμου. Νομίζω τώρα αν έχεις το δώρο θα πας. Ναι, βέβαια, θα ναι. πάει. Ναι. Είναι δυνατόν. Λοιπόν, κάτσε τώρα γιατί μείνουμε στη μέση. Συνεχίζουμε με την κουβέντα μας. Μπορούμε να ζητήσουμε να χορέψετε κάτι εδώ μπροστά μου, έτσι, κάτι. Ναι. Ακαπέλα να χορέψουν, ναι. Θα βάλουμε μια μουσική. Να μας δείξετε τους... Έχουμε βίντεο να δείξουμε. Έχουμε βίντεο. Ώρα. Ωραία, μέχρι να δούμε το βίντεο. Ναι. Να στείλουμε την αγάπη μας στην παρέα από την Κανδύλα, που έχει το βράδυ αρνίστη σούβλα και κοκορέτσι και μας καλείται. Η Κανδύλα είναι ένα χωριουδάκι στην Εδωλακαρανία. Κοιτάει το Μεγανήσι, τη Λευκάδα. Είναι πολύ κοντά δηλαδή προς τη θάλασσα και έχει ωραία θέα. Ο κόσμος πώς ανταποκρίθηκε σε αυτές τις εκδηλώσεις που έχουν ξεκινήσει από αρχές Μαρτίου, έτσι? Από 2 Μαρτίου. Είπαμε, κάνατε... Ήδη Μακεδονία, Κυκλάδες, Θράκη και αύριο είμαστε με Κάρπαθο. Μετά ακολουθεί Πόντος και μετά Ήπειρος. Πελοπόννησο όχι. Έχουμε σχέδιο να συνεχίσουμε. Αλλά έτσι αλλιώς έτσι πως πάνε οι παραστάσεις έχει ανταποκριθεί πάρα πολύ ο κόσμος. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολύ. Και αρέσει πάρα πολύ. Είναι φυσιολογικό. Βλέπουμε κατά καιρούς πολλές περιπτώσεις ανθρώπων σαν και εσάς που κάνουν ο καθένας από την πλευρά του έρευνα λαογραφική και χορευτική. Ναι. Όλα αυτά είναι κάπου συγκεντρωμένα ή είναι διάσπαρτα κομματάκια λαογραφίας και ελληνικού πολιτισμού που πρέπει κάποιος να αρχίσει να τα μυρίζει ένα προς ένα για να τα βρει? Εγώ θέλω να πω σε αυτό το θέμα ότι έχουμε κάνει πάμπολες προτάσεις να γίνει μια ακαδημία ελληνικού χορού που να βγάζει τους χοροδασκάλους τους επόμενους. Δυστυχώς στην Ελλάδα που χορεύουμε από τη Θράκη μέχρι την Κρήτη δεν υπάρχει μια ακαδημία χοροδασκάλων. Και δυστυχώς οποιοσδήποτε αυτή τη στιγμή μπορεί να εντάξει. Αν καταλαβαίνει τι γίνεται. Όντως. Έχουμε ευθύνη και υπάρχει ευθύνη και στο κράτος αυτό να γίνει. Έχετε σκοπό να πάρετε αυτή την... Πώς θα το πω τώρα, αυτό το φεστιβάλ, γιατί μάλλον για φεστιβάλ πρόκειται, να το πάτε σε άλλες περιοχές της Ελλάδας? Εννοείται. Θα το πηγαίνατε, ας πούμε, στο Βόλο, στη Θεσσαλία? Γιατί η Θεσσαλία δεν την εντάξετε. Απλώς θα ξεκινήσουμε αυτές τις προσπάθειες, έτσι. Να ξεκινήσουμε από αυτές τις περιοχές. Εννοείται δεν είμαστε. Σας το λέω λοιπόν γιατί τώρα θα κάνουμε μια σύνδεση με Βόλο, με έναν συνάδελφό μας, τον Δημήτρη τον Καρακλίδη, από το magnesianews.gr, ο οποίος θα μας γνωρίσει το πολυχώρο της Αλαπάτα. Και είναι μια καλή αφορμή για να το βάλετε και αυτό στο μυαλό σας ότι υπάρχουν πολλοί χώροι και πολυχώροι που μπορούν να φιλοξενήσουν